Μάθημα 1. Ονειρεμένες διακοπές. Νερά που ακούγονται σαν ονειρεμένες διακοπές. Εξερευνήσατε κάποια τοπικά αξιοθέατα ή δραστηριότητες? Ναι, το έκανα. Επισκέφτηκα εκπληκτικές παραλίες και έκανα κολύμβηση με αναπνευστήρα στα κρυστάλλινα νερά. Ακούγεται απίστευτο. Το κολύμπι ανάμεσα σε πολύχρωμα ψάρια πρέπει να ήταν το αποκορύφωμα. Πραγματικά ήταν. Το υποβρύχιο τοπίο ήταν συναρπαστικό και αξέχαστο. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Τι άλλο ζήσατε? Μου άρεσε επίσης οι τοπικές αγορές όπου δοκίμασα νόστιμο, φαγητό και αγόρασα αναμνηστικά. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι πάντα ωραίο να βυθίζεσαι στην τοπική κουλτούρα. Ακριβώς. Αυτές οι εμπειρίες κάνουν το ταξίδι ακόμα πιο αξέχαστο. Ανυπομονώ να ακούσω περισσότερα για τις περιπέτειές σας σε αυτές τις ονειρεμένες διακοπές. Μάθημα 2. Επιλογές μεσημεριανού γεύματος. Ίσως ένα σάντουιτς ή μια σαλάτα θα ήταν ωραία για μεσημεριανό γεύμα. Γέρνω προς ένα σάντουιτς. Είναι τόσο ευέλικτα και ικανοποιητικά. Συμφωνώ. Μπορείτε να τα γεμίσετε με τόσα νόστιμα υλικά. Ακριβώς. Μου αρέσει να δοκιμάζω διαφορετικούς συνδυασμούς για να κρατήσω τα πράγματα ενδιαφέροντα. Τι είδους σάντουιτς σκέφτεστε να φτιάξετε? Σκέφτομαι μια κλασική γαλοπούλα και αβοκάντο. Είναι πάντα επιτυχία. Ακούγεται νόστιμο. Μπορεί να πάω για ένα σάντουιτς λαχανικών με χούμους. Μεγάλη επιλογή. Είναι υγιεινό και γεμάτο γεύση. Ας ετοιμάσουμε τα γεύματά μας μαζί. Θα είναι διασκεδαστικό να μαγειρεύει σαν ομάδα. Μάθημα 3. Ιστορικές καινοτομίες. Γνωρίζατε ότι η εταιρεία Detroit Edison, στον ελεύθερο χρόνο του, δούλευε σε μια άμαξα χωρίς άλογο στο πρώτο αυτοκίνητο. Αυτό είναι συναρπαστικό. Είναι εκπληκτικό πως έχουν εξελιχθεί οι καινοτομίες με την πάροδο του χρόνου. Ναι. Η ιδέα της άμαξης χωρίς άλογα ήταν επαναστατική την εποχή εκείνη. Απολύτως. Άλλαξε τον τρόπο που οι άνθρωποι ταξίδευαν και μετέφεραν αγαθά. Είναι απίστευτο να σκεφτόμαστε πόσο μακριά έχουμε φτάσει από τότε. Ναι. Οι εξελίξεις της τεχνολογίας έχουν αλλάξει δραματικά τη ζωή μας. Μου αρέσει να μαθαίνω για τις ιστορικές καινοτομίες και τις επιπτώσεις τους στην κοινωνία. Και εγώ. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τους οραματιστές που άνοιξαν το δρόμο για τον σύγχρονο κόσμο μας. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε περισσότερα για τις εφευρέσεις και τις ιστορίες τους μαζί. Μάθημα 4. Διακοσμήσεις γενεθλίων. Γεια σου. Σας είπα ότι η φίλη μου Τζέιν είχε πρόσφατα τα 10 γενεθλιά της. Όχι, δεν το έκανες. Πώς γιόρτασε? Το σπίτι της ήταν στολισμένο με μπαλόνια και σερπαντίνες παντού. Αυτό ακούγεται εορταστικό. Λατρεύω μια καλή ατμόσφαιρα πάρτι γενεθλίων. Πραγματικά ήταν. Υπήρχαν παιχνίδια, μουσική και πολύ γέλιο. Αυτό είναι φοβερό. Είχε θέμα για το πάρτι. Ναι, ήταν ένα θέμα πριγκίπισσας, οπότε όλα ήταν αστραφτερά και πολύχρωμα. Πόσο διασκεδαστικό. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο ενθουσιασμένη πρέπει να ήταν. Ενθουσιάστηκε. Το καλύτερο μέρος ήταν η τούρτα σε σχήμα κάστρου. Μάθημα 5. Περιπέτεια στο κατάστημα χειροτεχνίας. Υπάρχει ένα κατάστημα κοντά που έχει πολλές επιλογές για είδη χειροτεχνίας. Αυτό ακούγεται τέλειο.
Ήθελα να ξεκινήσω ένα νέο έργο. Στη συνέχεια, θα ελέγξω το κατάστημα χειροτεχνίας. Έχουν συχνά μοναδικά αντικείμενα. Φοβερή ιδέα. Τα καταστήματα χειροτεχνίας μπορούν να αποτελέσουν θησαυρούς έμπνευσης. Ναι. Μου αρέσει να περιηγούμε στα διάφορα διαθέσιμα υλικά και εργαλεία. Και εγώ. Είναι εκπληκτικό πως ένα μικρό αντικείμενο μπορεί να πυροδοτήσει μια ολόκληρη ιδέα. Ακριβώς. Ας δούμε τι μπορούμε να βρούμε που θα εμπνεύσει τη δημιουργικότητά μας. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι διασκεδαστικό να εξερευνήσετε μαζί. Οριστικά. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για να επισκεφθούμε και να δούμε όλες τις πιθανότητες. Μάθημα 6. Βασικά στοιχεία για τις αγορές. Όταν ψωνίζετε, θυμηθείτε να φέρετε τις επαναχρησιμοποιήσιμες τσάντες σας. Αυτή είναι μια μεγάλη υπενθύμηση. Είναι απαραίτητο να μειωθούν τα πλαστικά απόβλητα. Ναι. Επιπλέον, πολλά καταστήματα προσφέρουν εκπτώσεις για τη χρήση επαναχρησιμοποιήσιμων σακουλών. Ακριβώς. Είναι μια κατάσταση win-win τόσο για το περιβάλλον όσο και για τα πορτοφόλια μας. Πάντα κρατάω μερικές επαναχρησιμοποιούμενες τσάντες στο αυτοκίνητό μου για ευκολία. Αυτό είναι έξυπνο. Θα έπρεπε να αρχίσω να το κάνω κι εγώ. Κάνει τις αγορές πολύ πιο εύκολες και πιο βιώσιμες. Συμφωνώ. Ας κάνουμε συνήθεια να τα χρησιμοποιούμε πάντα. Στα σίγουρα. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο. Μάθημα 7. Όροι πληρωμής. Αυτό φαίνεται λογικό. Τι θα λέγατε για τους όρους πληρωμής για τη συμφωνία μας? Προτείνουμε ένα μηνιαίο πρόγραμμα πληρωμών για να είναι διαχειρίσιμο. Αυτό ακούγεται δίκαιο. Οι μηνιαίες πληρωμές μπορούν να βοηθήσουν στον προϋπολογισμό. Ακριβώς. Εξασφαλίζει ότι και τα δύο μέρη μπορούν να εκπληρώσουν τις υποχρεώσεις τους άνετα. Εκτιμώ τη σαφήνεια αυτής της ρύθμισης. Βοηθά στην αποφυγή σύγχυσης αργότερα. Ναι. Η σαφής επικοινωνία είναι το κλειδί για μια επιτυχημένη συνεργασία. Ας φροντίσουμε να περιγράψουμε όλες τις λεπτομέρειες στη σύμβαση. Απολύτως. Είναι σημαντικό τα πάντα να τεκμηριώνονται σωστά. Θα συντάξω τους όρους και θα τους στείλω για έλεγχο. Μάθημα 8. Προτιμήσεις παντοπολίου. Προτιμάτε βιολογικά ή κανονικά προϊόντα όταν ψωνίζετε? Συνήθως αγοράζω κανονικά, αλλά είμαι ανοιχτός στο να δοκιμάσω βιολογικές επιλογές. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Τα βιολογικά μπορεί να είναι πιο υγιεινά σε ορισμένες περιπτώσεις. Ναι. Έχω ακούσει ότι τα βιολογικά φρούτα και λαχανικά έχουν συχνά λιγότερα φυτοφάρμακα. Ακριβώς. Αξίζει να το εξετάσουμε, ειδικά για τα είδη που τρώμε συχνά. Συμφωνώ. Ας κάνουμε λίγη έρευνα για τα ωφέλη των βιολογικών προϊόντων. Φοβερή ιδέα. Είναι πάντα καλό να κάνετε ενημερωμένες επιλογές. Ναι. Θέλω να διασφαλίσω ότι παρέχω το καλύτερο για την υγεία μου. Ας προγραμματίσουμε σύντομα ένα ταξίδι για ψώνια για να δούμε και τις δύο επιλογές. Μάθημα 9. Οργάνωση έργων. Ναι, έχω. Ξεκίνησα ταξινομώντας τα πράγματα σε διαφορετικές κατηγορίες. Αυτό ακούγεται σαν ένας έξυπνος τρόπος για να ξεκινήσετε την οργάνωση. Βοηθάει πραγματικά να βλέπεις τα πάντα ξεκάθαρα. Ακριβώς. Αφού κατηγοριοποιήσετε, είναι πιο εύκολο να αποφασίσετε τι να κρατήσετε ή τι να απορρίψετε. Ναι. Επίσης,
Έβαλα ετικέτα σε κουτιά για να το κάνω ακόμα πιο απλό. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι ετικέτες μπορούν να εξοικονομήσουν πολύ χρόνο όταν ψάχνετε πράγματα. Στα σίγουρα. Νιώθω πιο παραγωγικός όταν όλα είναι οργανωμένα. Συμφωνώ απόλυτα. Ένας τακτοποιημένος χώρος μπορεί να οδηγήσει σε ένα τακτοποιημένο μυαλό. Ας κάνουμε μια παρόμοια οργανωτική συνεδρία μαζί κάποια στιγμή. Μάθημα 10. Αγορές gadget. Σας αρέσει να αγοράζετε gadget? Ναι, μου αρέσει να εξερευνώ νέα ηλεκτρονικά είδη στο κατάστημα. Αυτό είναι υπέροχο. Πάντα κυκλοφορούν τόσα πολλά καινοτόμα προϊόντα. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις τι μπορεί να κάνει η νέα τεχνολογία. Μου αρέσει να διαβάζω κριτικές για να δω τι αξίζει να αγοράσω. Κι εγώ. Οι κριτικές με βοηθούν να παίρνω τεκμηριωμένες αποφάσεις. Ποιο είναι το πιο πρόσφατο gadget που έχετε προσέξει? Εξετάζω έξυπνες οικιακές συσκευές. Φαίνονται πραγματικά βολικά. Αυτά είναι ωραία. Μπορούν να κάνουν τις καθημερινές εργασίες πολύ πιο εύκολες. Μάθημα 11. Ωφέλη της γιόγκα. Η γιόγκα είναι σίγουρα ωφέλιμη τόσο για το μυαλό όσο και για το σώμα. Το έχεις δοκιμάσει ποτέ? Ναι, κάνω γιόγκα μερικές φορές την εβδομάδα για να είμαι συγκεντρωμένος. Αυτό είναι φοβερό. Ήθελα να ξεκινήσω μια ρουτίνα μόνος μου. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ανακουφίσετε το άγχος και να βελτιώσετε την ευελιξία. Έχω ακούσει ότι βοηθά επίσης με την επίγνωση και την εστίαση. Απολύτως. Σε μαθαίνει να είσαι παρόν στη στιγμή. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Τι στυλ ασκείς? Συνήθως κάνω χάθα γιόγκα, καθώς είναι τέλεια για αρχάριους. Μάθημα 12. Ζωντανή ατμόσφαιρα. Συμφωνώ, η μουσική έκανε πραγματικά την ατμόσφαιρα ζωντανή. Παρεμπιπτόντως, έχετε ξανασυναντήσει τον οικοδεσπότη μας? Όχι, δεν έχω. Αλλά έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για αυτούς. Είναι πολύ φιλικοί και ξέρουν πώς να κάνουν ένα φανταστικό πάρτι. Είναι καλό να το ακούς. Κάνει πάντα μια συγκέντρωση πιο ευχάριστη. Ναι. Ανυπομονώ να τους γνωρίσω και να ζήσω την ατμόσφαιρα. Ανυπομονώ να δω τι άλλες εκπλήξεις έχουν προγραμματίσει για το βράδυ. Κι εγώ. Είναι συναρπαστικό να γνωρίζεις νέους ανθρώπους και να κάνεις αναμνήσεις. Ας απολαύσουμε τη νύχτα και ας απολαύσουμε όλη τη διασκέδαση. Μάθημα 13. Αναζήτηση ξενοδοχείου. Όχι ακόμη. Έψαχνα στο διαδίκτυο, αλλά δεν μπορώ να βρω το τέλειο ξενοδοχείο. Αυτό μπορεί να είναι απογοητευτικό. Τι ψάχνετε σε ένα ξενοδοχείο? Θέλω κάτι άνετο, με καλές ανέσεις και βολική τοποθεσία. Αυτοί είναι σίγουρα σημαντικοί παράγοντες που πρέπει να λάβετε υπόψη κατά την κράτηση. Ναι. Προτιμώ επίσης μέρη με θετικές κριτικές από προηγούμενους επισκέπτες. Αυτό είναι έξυπνο. Οι κριτικές μπορούν να παρέχουν πληροφορίες για την ποιότητα του ξενοδοχείου. Ακριβώς. Θέλω να διασφαλίσω ότι θα έχω μια ευχάριστη διαμονή κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μου. Ας συνεχίσουμε να ψάχνουμε μαζί. Ίσως βρούμε πολλά. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Εκτιμώ τη βοήθειά σας σε αυτή την αναζήτηση. Μάθημα 14. Ασφάλεια πεζοπορίας.
Απολύτως, η ασφάλεια πρώτα. Ας ενημερώσουμε και κάποιον για τα πεζοπορικά μας σχέδια πριν πάμε. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Είναι πάντα καλό να γνωρίζει κάποιους που πάμε. Ναι. Εξασφαλίζει ότι κάποιος μπορεί να μας ελέγξει αν χρειαστούμε περισσότερο από το αναμενόμενο. Ακριβώς. Επιπλέον, θα πρέπει να τους ενημερώσουμε για την αναμενόμενη ώρα επιστροφής μας. Συμφωνώ. Με αυτόν τον τρόπο, θα έχουν καλύτερη ιδέα για το πότε πρέπει να ανησυχούν αν αργήσουμε. Είναι καλύτερο να είσαι ασφαλής παρά να λυπάσαι, ειδικά όταν εξερευνάς τη φύση. Οριστικά. Ας φροντίσουμε επίσης να έχουμε μαζί μας έναν χάρτη και αρκετό νερό. Καλή σκέψη. Η παραμονή ενυδατωμένη είναι ζωτικής σημασίας κατά την πεζοπορία. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος για την περιπέτειά μας και η προετοιμασία την κάνει ακόμα καλύτερη. Μάθημα 15. Ζητήματα διαδικτύου. Ελπίζω ότι μπορούν να διορθώσουν αυτό το πρόβλημα γρήγορα. Χρειάζομαι το διαδίκτυο για δουλειά. Αυτό ακούγεται απογοητευτικό. Το αξιόπιστο διαδίκτυο είναι απαραίτητο, ειδικά όταν εργάζεστε από το σπίτι. Ακριβώς. Έχω πολλές προθεσμίες και δεν μπορώ να αντέξω καθυστερήσεις. Έχετε επικοινωνήσει με την εξυπηρέτηση πελατών για να δείτε ποιο είναι το πρόβλημα. Ναι, το έκανα, αλλά είπαν ότι μπορεί να χρειαστεί λίγος χρόνος για να επιλυθεί. Αυτό είναι ατυχές. Ας ελπίσουμε ότι θα επιταχύνουν τα πράγματα για εσάς. Πραγματικά το ελπίζω. Έχω μια σημαντική παρουσίαση να προετοιμάσω. Καταλαβαίνω. Ας κρατήσουμε τα δάχτυλά μας σταυρωμένα για να διορθωθεί σύντομα. Σας ευχαριστούμε για την υποστήριξή σας. Το εκτιμώ. Μάθημα 16. Δοκιμάζοντας νέα πράγματα. Δοκίμασες τη νέα συνταγή που ανέφερα. Δεν έχω, αλλά θα το δώσω μια ευκαιρία. Έχετε άλλες συμβουλές? Ναι. Φροντίστε να μετρήσετε τα συστατικά με ακρίβεια για καλύτερα αποτελέσματα. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Συνήθως απλώς υπολογίζω, αλλά θα ακολουθήσω τις μετρήσεις αυτή τη φορά. Επίσης, μη βιαστείτε τη διαδικασία μαγειρέματος. Αφήστε τις γεύσεις να αναπτυχθούν πλήρως. Κατάλαβα. Θα πάρω το χρόνο μου και θα απολαύσω τη μαγειρική εμπειρία. Αυτό είναι το πνεύμα. Το μαγείρεμα πρέπει να είναι διασκεδαστικό και χαλαρωτικό. Συμφωνώ. Είμαι ενθουσιασμένος να δω πώς θα βγει. Ανυπομονώ να ακούσω τα αποτελέσματά σας. Ας προγραμματίσουμε μια συνεδρία γευσηγνωσίας μετά. Μάθημα 17. Δίκαιη αποζημίωση. Αυτό είναι μια ταλαιπωρία. Καλή ιδέα. Είναι δίκαιο για το πρόβλημα που περάσαμε. Απολύτως. Όταν τα πράγματα δεν πάνε όπως τα σχεδιάζετε, είναι σημαντικό να το αντιμετωπίσετε. Ναι, θα πρέπει να επικοινωνήσουμε και να συζητήσουμε πιθανή αποζημίωση για την ταλαιπωρία. Συμφωνώ. Η επικοινωνία είναι το κλειδί για να διασφαλίσουμε ότι ακούγονται οι ανησυχίες μας. Ακριβώς. Αξίζουμε να μας φέρονται δίκαια ως πελάτες. Ναι, και αποτελεί καλό προηγούμενο για μελλοντικές αλληλεπιδράσεις. Ας συντάξουμε ένα ευγενικό μήνυμα που εξηγεί την εμπειρία και τις προσδοκίες μας. Φοβερή ιδέα. Είναι σημαντικό να είμαστε σαφείς σχετικά με το τι ζητάμε. Θα πρωτοστατήσω στη σύνταξη του και μπορείτε να το ελέγξετε πριν το στείλουμε. Μάθημα 18. Αιστορική γοητεία.
Από τότε που ο Χριστόφορος Κολόμβος συνάντησε για πρώτη φορά Αμερικανούς Ινδιάνους το 1492, πολλοί Ευρωπαίοι είχαν γοητευτεί από τους πολιτισμούς τους. Ναι. Αυτή η συνάντηση άνοιξε την πόρτα στην εξερεύνηση και τον απικισμό. Είναι ενδιαφέρον πως αυτή η στιγμή στην ιστορία διαμόρφωσε το μέλλον και των δύο υπήρων. Απολύτως. Οδήγησε σε μια περίπλοκη ανταλλαγή αγαθών, ιδεών και, δυστυχώς, σε συγκρούσεις. Ναι, και η γοητεία συχνά επισκίαζε τις προκλήσεις που αντιμετώπιζαν οι αυτόχθονες πληθυσμοί. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε και τις δύο πλευρές της ιστορίας. Ναι, η κατανόηση της ιστορίας μας βοηθά να μάθουμε από λάθη του παρελθόντος. Ακριβώς. Πρέπει πάντα να προσπαθούμε για μια ισορροπημένη προοπτική. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε ιστορικά γεγονότα και τις επιπτώσεις τους στον κόσμο μας σήμερα. Μάθημα 19. Καθημερινές προκλήσεις. Γεια σου. Ήταν λίγο δύσκολο για μένα το τελευταίο καιρό, αλλά προσπαθώ το καλύτερό μου. Καταλαβαίνω. Τι λέτε για εσάς, πώς τα κατάφερες? Έχω επικεντρωθεί στο να παραμένω θετικός και να βρίσκω λύσεις στις προκλήσεις μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική στάση. Είναι σημαντικό να συνεχίσετε να προχωράτε, ακόμα και όταν τα πράγματα γίνονται δύσκολα. Ναι. Μαθαίνω να κάνω τα πράγματα ένα βήμα τη φορά. Αυτό είναι σοφό. Μερικές φορές, μικρά βήματα οδηγούν σε σημαντικές αλλαγές. Ακριβώς. Εκτιμώ την ενθάρρυνση σας. Με βοηθά να παραμένω με κίνητρο. Οποτεδήποτε. Είμαι πάντα εδώ για να σας στηρίξω στο ταξίδι σας. Σας ευχαριστώ. Ας συνεχίσουμε να ανεβάζουμε ο ένας τον άλλον στις προκλήσεις μας. Μάθημα 20, στη ζωγραφικής. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους πίνακες δημιουργείτε συνήθως? Μου αρέσει περισσότερο να δουλεύω με τοπία και αφηρημένα σχέδια. Ακούγονται ενδιαφέροντα. Τα τοπία πρέπει να είναι τόσο ικανοποιητικά για να ζωγραφίσεις. Ναι. Η αποτύπωση της ομορφιάς της φύσης είναι ένα από τα αγαπημένα μου πράγματα. Και η αφηρημένη τέχνη επιτρέπει τόση δημιουργικότητα και έκφραση. Ακριβώς. Με αφήνει να πειραματιστώ ελεύθερα με χρώματα και σχήματα. Θα ήθελα να δω κάποια από τα έργα σου κάποια στιγμή. Θα χαρώ να μοιραστώ. Πάντα αναζητώ ανατροφοδότηση και έμπνευση. Ας σχεδιάσουμε μια μικρή έκθεση τέχνης όπου μπορείτε να εκθέσετε τα κομμάτια σας. Μάθημα 21, σχεδιασμός ταξιδιού. Καλημέρα Άννα, σχεδιάζω ένα ταξίδι σύντομα. Γεια σου Γιάννη. Κάποιες προτάσεις για το πού να πάτε? Σίγουρος. Τι είδους ταξίδι ψάχνετε? Θέλω ένα μείγμα περιπέτειας και χαλάρωσης. Σε αυτή την περίπτωση, τι θα λέγατε για έναν παραλιακό προορισμό με μονοπάτια πεζοπορίας κοντά? Αυτό ακούγεται τέλειο. Έχετε στο μυαλό σας μια συγκεκριμένη τοποθεσία? Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για την Κώστα Ρίκα. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Προσφέρει όμορφες παραλίες και καταπράσινα τροπικά δάση. Θα ξεκινήσω την έρευνα για καταλύματα και δραστηριότητες. Μάθημα 22, είδη ζωγραφικής. Μπορεί να χρειαστείτε στένσιλ, σφουγγάρια και ταινία κάλυψης για ακριβή σχέδια. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε.
Μου αρέσει να χρησιμοποιώ στένσιλ για καθαρές άκρες στους πίνακες μου. Βοηθούν πραγματικά στη δημιουργία έντονων γραμμών και προσθέτουν μια επαγγελματική πινελιά. Ακριβώς. Και τα σφουγγάρια μπορούν να δημιουργήσουν τόσο όμορφες υφές. Ναι. Μπορούν να προσθέσουν βάθος και διάσταση στο εργοτέχνη σας. Θα φροντίσω να συγκεντρώσω όλες αυτές τις προμήθειες πριν ξεκινήσω το επόμενο έργο μου. Μεγάλος. Προετοιμασία θα κάνει τη διαδικασία πιο ομαλή και πιο ευχάριστη. Συμφωνώ. Ανυπομονώ να πειραματιστώ με αυτά τα εργαλεία στον επόμενο πίνακα μου. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα χειροτεχνίας όπου μπορούμε να δημιουργήσουμε μαζί. Μάθημα 23. Συμμετοχή στην κοινότητα. Προγράμματα, κοινωνική δράση, εκδηλώσεις συγκέντρωσης κεφαλαίων ΚΛΠ. Πολλές μεγάλες εκκλησίες έχουν σημαντικό αντίκτυπο στις κοινότητές τους. Ναι, συχνά παρέχουν πόρους και υποστήριξη σε όσους έχουν ανάγκη. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πως αλληλεπιδρούν με τους ανθρώπους και κάνουν τη διαφορά. Απολύτως. Η κοινοτική συμμετοχή είναι ζωτικής σημασίας για την ενίσχυση των συνδέσεων. Θαυμάζω τους οργανισμούς που δίνουν προτεραιότητα στην προσέγγιση και την εξυπηρέτηση. Και εγώ. Δείχνει τη δέσμευση να βοηθάς τους άλλους και να ανυψώνεις την κοινότητα. Ας διερευνήσουμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να συνεισφέρουμε σε τοπικές πρωτοβουλίες μαζί. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Θα ήθελα να συμμετάσχω σε ουσιαστικά έργα. Μαζί, μπορούμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο και να εμπνεύσουμε άλλους να κάνουν το ίδιο. Μάθημα 24. Γιορτή γενεθλίων. Η φίλη μου η Τζέιν είχε τα 10τα γενέθλιά της το περασμένο Σαββατοκύριακο και ήταν μια τόσο διασκεδαστική εκδήλωση. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πώς γιόρτασε την ιδιαίτερη μέρα της? Το σπίτι της ήταν στολισμένο με πολύχρωμα μπαλόνια και σερπαντίνες παντού. Λατρεύω την καλή διακόσμηση πάρτι. Πραγματικά φτιάχνει τη διάθεση για γιορτή. Ναι, και υπήρχαν παιχνίδια και δραστηριότητες για όλα τα παιδιά. Αυτό πρέπει να το έκανε μια ζωντανή ατμόσφαιρα. Είχε θέμα για το πάρτι της. Ναι, ήταν ένα θέμα πριγκίπισσας και όλα έμοιαζαν μαγικά. Τι υπέροχο! Είχαν μια μεγάλη τούρτα για να ταιριάζει με το θέμα. Απολύτως. Το κέικ είχε σχήμα κάστρου και είχε εκπληκτική γεύση. Μάθημα 25. Εξερεύνηση καταστήματος χειροτεχνίας. Υπάρχει ένα κατάστημα κοντά που έχει πολλές επιλογές για χειροτεχνίες και προμήθειες. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ήθελα να ξεκινήσω ένα νέο έργο DIY. Στη συνέχεια, θα ελέγξω το κατάστημα χειροτεχνίας. Έχουν συχνά μοναδικά αντικείμενα που εμπνέουν τη δημιουργικότητα. Φοβερή ιδέα. Τα καταστήματα χειροτεχνίας είναι σαν σεντούκια θησαυρών για δημιουργικά μυαλά. Ακριβώς. Μου αρέσει να ξεφυλίζω διάφορα υλικά και να βλέπω αυτό που μου τραβάει το μάτι. Και εγώ. Είναι εκπληκτικό πως ένα μικρό αντικείμενο μπορεί να πυροδοτήσει μια εντελώς νέα ιδέα. Ας δούμε τι μπορούμε να βρούμε που θα μας βοηθήσει με τα επερχόμενα έργα μας. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι διασκεδαστικό να εξερευνήσετε μαζί. Οριστικά. Ας κάνουμε μια μέρα για να δούμε τι δημιουργικές ιδέες μπορούμε να βρούμε. Μάθημα 26. Προετοιμασία έκθεσης. Με λεπτομερείς αναφορές, μπορούμε σίγουρα να το συμπεριλάβουμε στην τελική παρουσίαση. Ναι, η ύπαρξη εμπεριστατωμένης τεκμηρίωσης θα ενισχύσει σημαντικά την υπόθεσή μας. Συμφωνώ.
Είναι σημαντικό να παρέχουμε σαφή στοιχεία για να υποστηρίξουμε τις απόψεις μας. Ακριβώς. Όσο περισσότερες πληροφορίες έχουμε, τόσο πιο πιστικό θα είναι το επιχείρημά μας. Δικαίωμα. Επιπλέον, δείχνει ότι έχουμε κάνει την έρευνά μας και είμαστε καλά προετοιμασμένοι. Αυτό είναι σημαντικό, ειδικά όταν παρουσιάζεται σε μεγαλύτερο κοινό. Ναι, δίνει επαγγελματικό τόνο και χτίζει αξιοπιστία. Και βοηθά να απαντηθούν τυχόν ερωτήσεις που μπορεί να προκύψουν κατά τη διάρκεια της συζήτησης. Απολύτως. Νομίζω ότι θα πρέπει να αρχίσουμε να συγκεντρώνουμε τα απαραίτητα δεδομένα σύντομα. Μάθημα 27. Διασκέδαση φιλική προς το περιβάλλον. Άκουσα για μια εκδήλωση όπου οι άνθρωποι μπορούν να συλλέγουν απορρίμματα από διάφορες τοποθεσίες στην πόλη. Ακούγεται σαν μια φιλική προς το περιβάλλον πρωτοβουλία. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εμπλακείτε στην κοινότητα βοηθώντας παράλληλα το περιβάλλον. Ακριβώς. Επιπλέον, δίνει σε όλους την ευκαιρία να εξερευνήσουν διάφορα μέρη της πόλης. Ναι. Είναι πάντα ωραίο να ανακαλύπτεις νέα μέρη κάνοντας κάτι καλό. Και προωθεί την ομαδική εργασία, καθώς όλοι συγκεντρώνονται για έναν κοινό σκοπό. Απολύτως. Μπορεί επίσης να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε νέα άτομα που μοιράζονται παρόμοια ενδιαφέροντα. Στα σίγουρα. Νομίζω ότι τέτοιες εκδηλώσεις μπορούν πραγματικά να ενισχύσουν την αίσθηση της κοινότητας. Οριστικά. Είναι ένα win-win τόσο για τους συμμετέχοντες όσο και για το περιβάλλον. Θα ήθελα πολύ να συμμετάσχω σε μια τέτοια εκδήλωση. Μάθημα 28. Ευκαιρίες δικτύωσης. Είναι σημαντικό να συνδέεστε με επαγγελματίες στον τομέα μας. Έχετε παρακολουθήσει κάποια εκδήλωση δικτύωσης πρόσφατα? Ναι, πραγματικά πήγα σε ένα την προηγούμενη εβδομάδα. Ήταν μια εξαιρετική ευκαιρία να γνωρίσω νέους ανθρώπους. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Τι είδους επαγγελματίες συναντήσατε? Υπήρχαν άνθρωποι από διάφορους κλάδους, που μοιράζονταν ιδέες και εμπειρίες. Είναι τόσο πολύτιμο. Η δικτύωση μπορεί πραγματικά να ανοίξει νέες δυνατότητες. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πως μια συζήτηση μπορεί να οδηγήσει σε νέες ευκαιρίες. Στα σίγουρα. Νομίζω ότι πρέπει να παρακολουθήσουμε περισσότερες εκδηλώσεις μαζί. Ναι, ας το κάνουμε στόχο. Η οικοδόμηση συνδέσεων είναι τόσο σημαντική για την καριέρα μας. Συμφωνώ. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μάθετε από άλλους στον τομέα. Μάθημα 29. Ορόσημα του Λονδίνου. Γνωρίζατε ότι πολλά από τα πιο διάσημα κτίρια στο Λονδίνο βρίσκονται σε μια μικρή κεντρική περιοχή? Ναι, είναι απίστευτο πως η ιστορία και αρχιτεκτονική είναι γεμάτη σε αυτό το μέρος της πόλης. Ακριβώς. Μπορείτε να επισκεφθείτε ορόσημα όπως ο πύργος του Λονδίνου και τα ανάκτορα του Μπάκιγχαμ, όλα σε κοντινή απόσταση με τα πόδια. Και τα μουσεία είναι πρώτων πυλών. Είναι ένας πολιτιστικός θησαυρός. Απολύτως. Κάθε κτίριο έχει τη δική του ιστορία να πει, γεγονός που κάνει την εξερεύνηση τόσο συναρπαστική. Ναι. Μου αρέσει το πως κάθε επίσκεψη μπορεί να είναι διαφορετική ανάλογα με το τι ανακαλύπτεις. Και είναι ωραίο να ξέρεις ότι υπάρχει πάντα κάτι νέο να μάθεις για την πόλη. Στα σίγουρα. Το Λονδίνο είναι μια τόσο ζωντανή πόλη με τόσα πολλά να προσφέρει. Ανυπομονώ να σχεδιάσω την επόμενη επίσκεψή μας και να εξερευνήσω περισσότερες από αυτές τις καταπληκτικές τοποθεσίες. Μάθημα 30. Η κοινή χρήση πόρων. Αν χρειάζεστε μήλα, μπορώ να σας δανείσω μερικά.
Έχω περισσότερα από όσα μπορώ να φάω αυτή τη στιγμή. Πραγματικά, είναι τόσο γενναιόδωρο εκ μέρους σου. Απλώς σκεφτόμουν να φτιάξω μια πίτα. Τέλειος. Τα φρέσκα μήλα είναι υπέροχα για ψήσιμο. Τι είδους πίτα σκοπεύετε να φτιάξετε? Σκέφτομαι μια κλασική μιλόπιτα με κανέλα και ξεφλουδισμένη κρούστα. Ακούγεται νόστιμο. Λατρεύω μια καλή σπιτική πίτα. Και εγώ. Είναι ένα τόσο ανακουφιστικό επιδόρπιο, ειδικά όταν είναι ζεστό εκτός φούρνου. Απολύτως. Και η κοινή χρήση φαγητού φέρνει πάντα τους ανθρώπους κοντά. Ναι. Μπορώ να φέρω λίγη πίτα μόλις γίνει. Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι ένας ωραίος τρόπος για να απολαύσετε τους καρπούς της εργασίας σας. Μάθημα 31, βρίσκοντας το τέλειο μέρος. Καλημέρα Άννα. Έχεις σκεφτεί την επόμενη τοποθεσία του έργου μας? Γεια σου Γιάννη, απολύτως. Θα πάρει λίγο χρόνο, αλλά τελικά θα βρούμε το τέλειο μέρος. Μεγάλος. Ποια κριτήρια εξετάζετε για την τοποθεσία? Η προσβασιμότητα και οι τοπικοί πόροι είναι βασικοί παράγοντες για εμάς. Αυτό είναι λογικό. Πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη τον αντίκτυπο της κοινότητας. Δικαίωμα. Η συνεργασία με τους τοπικούς φορείς θα είναι απαραίτητη. Υπάρχουν κάποιοι συγκεκριμένοι τομείς που έχετε κατά νου? Ναι, κοιτάζω μερικές γειτονιές που δείχνουν πολλά υποσχόμενες. Ας εξετάσουμε αυτές τις επιλογές μαζί πριν λάβουμε μία απόφαση. Μάθημα 32, λάτρης της φωτογραφίας. Γεια σου Άννα, σκεφτόμουν να γίνω μέλος μιας ομάδας φωτογραφίας. Γεια σου Γιάννη, ακούγεται συναρπαστικό. Ποιο είναι το κίνητρό σας για να συμμετάσχετε? Θέλω να μοιραστώ συμβουλές και να μάθω από συναδέλφους ενθουσιώδεις. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να βελτιώσετε τις δεξιότητές σας. Έχεις κάνει μαθήματα? Όχι ακόμα, αλλά σκέφτομαι και διαδικτυακά μαθήματα. Η διαδικτυακή μάθηση μπορεί να είναι πολύ ευέλικτη. Τι είδους φωτογραφία σας ενδιαφέρει? Με ελκύει η φωτογραφία τοπίων, ειδικά κατά την ανατολή του ηλίου. Όμορφος. Η λήψη φυσικού φωτός μπορεί να δημιουργήσει εκπληκτικές εικόνες. Συμφωνώ. Θα ήθελα πολύ να ακούσω και για τις φωτογραφικές σας εμπειρίες. Μάθημα 33, λαχτάρα για φαγητό. Προσπαθώ να αποφασίσω ανάμεσα σε ένα ζουμερό μπιφτέκι ή ίσως σε μια υγιεινή σαλάτα για μεσημεριανό γεύμα. Αυτή είναι μια δύσκολη επιλογή. Και οι δύο επιλογές ακούγονται νόστιμες με τον δικό τους τρόπο. Ξέρω. Μερικές φορές, τίποτα δεν ξεπερνά ένα καλό μπέργκερ, ειδικά όταν είναι γεμάτο με γαρνιτούρες. Αληθής. Αλλά και πάλι, μια σαλάτα μπορεί να είναι τόσο αναζωογονητική και χωρίς ενοχές. Ακριβώς. Υποθέτω ότι εξαρτάται από τη διάθεση που έχω σήμερα. Δικαίωμα. Λαχταράτε κάτι χορταστικό ή κάτι ελαφρύ? Νομίζω ότι κλείνω προς το μπιφτέκι, αλλά η σαλάτα συνεχίζει να φωνάζει το όνομά μου. Γιατί να μην έχουν και τα δύο, θα μπορούσατε να πάρετε ένα μικρό μπιφτέκι και μια συνοδευτική σαλάτα. Αυτή είναι μια λαμπρή ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, μπορώ να απολαύσω τα καλύτερα και των δύο κόσμων.